αντιλαμβάνομαι ότι έχει εξαγγείλει τη διάσκεψη τύπου η ανακοίνωση ο κύριος Βέργας την Δευτέρα στις 11. Σίγουρα είναι προβληματισμένος. Αναμένουμε και εμείς την τελική του απόφαση. Η σύγκριση, η παρότρινση του Προέδρου του Κόμματος προς τον Σάββατο Βέργα ήταν ότι έφτασε η ώρα να βάλουμε μπροστά το, σε προτεραιότητα την εύρυθμη λειτουργία του Δήμου. Άρα, Δευτέρα 11 η ώρα ουσιαστικά η επίσημη παρέτηση. Δευτέρα η ώρα 11 ουσιαστικά οι αποφάσεις του Δημάρχου. Αυτό περιμένουμε να δούμε κι εμείς. Δυστυχώς, μια πολύ σοβαρή υπόθεση που βρίσκεται υπό διερεύνηση κατάντησε να είναι σόου στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και λυπούμε να πω, οφείλω όμως να το πω. Τι εννοείται σόου, κύριε Αντωνιάδη, εξηγήστε μας. Όχι, υπάρχουν σκάνδαλα, ξεφυτρώνει το ένα μετά το άλλο. Δεν θέλετε να ασχολούμαστε με αυτές τις ιστορίες? Όχι, αγαπητέ Νικήτα, δεν είναι αυτό που εννοώ. Εξηγήστε μας τι εννοείται. Είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Ναι. Είναι, μάλιστα, τρεις υποθέσεις αντιλαμβάνομαι υπό διερεύνηση. Πολύ σοβαρές. Εμείς από την αρχή είχαμε πει ότι πρέπει η δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της ανεπηρέαστα και απερίσπαστα. Αυτό που θέλω να πω και σε αυτό να αναφέρουμε σε σοου είναι ότι άκουγα πριν λίγο στην εκπομπή σας ήδη υποψηφιότητες για μια θέση που δεν έχει κενωθεί ακόμη. Αυτό εννοώ. Οι δημοσιογράφοι οφείλουν και ωστά κάνουν τη δουλειά τους. Θα ρωτήσω και εσάς αν έχετε βρει και τον διάδοχο του κύριου Βέργα. Εγώ θα επιμένω ότι πρέπει να αναμένουμε να ακούσουμε τις τελικές ή τις όποιες αποφάσεις του κυρίου Βέργα και αναλόγως σίγουρα θα κινηθούν οι κατάλληλες διαδικασίες. Γιατί οι πληροφορίες λένε ότι βρήκατε και τον διάδοχο του κύριου Βέργα. Και ότι προέρχεται από τις ηγετικές θέσεις εκεί του Δίκο. Το κόμμα δεν έχει μπει, μπορώ να σας πω με απόλυτη βεβαιότητα και σοβαρότητα, σε καμία τέτοια συζήτηση, είτε επίσημη είτε ανεπίσημη. Δεν συζητήθηκε το θέμα. Αυτό που έγινε και το επιβεβαιώνω είναι η συζήτηση του Προέδρου του Κόμματος με τον κύριο Βέργα, όπου και του συνέστησε ότι θα ήταν φρόνιμο να παραιτηθεί από τη θέση του Δημάρχου. Άρα, καλείτε τον κύριο Βέργα να παραιτηθεί. Είναι το καλύτερο που μπορεί να κάνει, όπως λέτε, εκεί στο Δίκο. Και αυτό πολύ πιθανό να γίνει την Δευτέρα. Χρειάζεται υπομονή. Σίγουρα είναι προβληματισμένος και ο ίδιος. Και αναμένουμε να μας πει το ίδιο ότι αποφάσισε τη Δευτέρα το πρωί στις 11 και αν η απόφαση του είναι η παρέτηση, τότε σαφώς και θα μπουν σε λειτουργία τα αρμόδια όργανα κτλ. Για να συζητηθεί το τι θα γίνει. Μάλιστα. Συζητάτε το ενδεχόμενο συνεργασίας με άλλα κόμματα για τον νέο Δήμαρχο, είπατε από μόνοι σας. Όταν προκύψει η ανάγκη. Θα προκύψει, κύριε Αντωνιάδη, αύριο μεθαύριο θα προκύψει, ναι. Είμαστε σίγουροι ότι εκεί στο Δίκο τα έχετε σχεδιάσει όλα. Αγαπητέ Νικήτα, όταν προκύψει η ανάγκη, σίγουρα θα συζητήσουμε και το ενδεχόμενο συνεργασιών. Είμαστε πολιτικά κόμματα και τα πολιτικά κόμματα συζητούν συνεργασίες. Απλά εγώ δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία τώρα να μιλώ για υποψηφιότητες, όπως έκανε πριν λίγο ο κύριος Δρουσής. Ο Βέργας, αν δεν κάνω λάθος. Ένα λεπτό, κύριε Αντωνιάδη. Ο κύριος Βέργας, αν δεν κάνω λάθος, είναι από συνεργασία που εκλέγηκε, σωστά? Είχε γίνει τότε συνεργασία του Δημοκρατικού Κόμματος με το ΑΚΕΛ. Άρα μπορεί να αναβιώσει μια νέα τέτοια συνεργασία? Όταν και αν προκύψει ανάγκη για δήμαρχο Μπάφου, θα συζητήσουμε ως πολιτικό κόμμα και ως οφείλουμε με πολιτικές δυνάμεις για να βρούμε την καλύτερη δυνατή λύση. Μάλιστα. Στο παρόν περιμένουμε μέχρι την Δευτέρα το πρωί. Είναι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε. Ευχαριστώ, κύριε Αντωνιάδη. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Θανάση Αθανασίου, καλό μεσημέρι.